πάρε Μαριό τη ρόκα σου και έλα το φράχτη, ωρε βασανά μποχή αγάπη, τα μουτζουρούμ, κακό χρόνο να έχεις με τα μουτζουρούμ, κι αν σε ρωτή, πάμε θύση που έχει, κι αν σε ρωτήσει η μάνα σου τα μουτζουρούμ, απού να σου ξεραθεί το χέρι, τι το κάνες το δράχτη, ωρε μάνα μου πέσε στο φράχτη, τα μουτζου, κακό χρόνο να έχεις, να, μου πέταξες και 2 δόντια, ορίστε, μου πέταξες και 2 δόντια. Δώσ' μου 100 ευρώ, Χατζατζάρη. Γιατί? Αν πήγαινε στον οδοντίατρο θα σου παίρνε 500. Γαβ. Βρε, τι κακό ελάττωμα είναι αυτό που το έχεις. Βρε, θα στο ξεράνει ο Θεός το αυτό το ξερό. Θα μου ξεράνει το ξερό, αλλά θα σε βαλάω μετά με το χλωρό, ρε. Καλημέρα, καρεγιώση μου. Καλημέρα, Χατζατζάρη μου. Βρε, καλημέρα λες, φαλιάρα δίνεις. Όλα και όλα. Μη μου πεις καλημέρα, ναι, σε κέρασα τον καφέ σου. Δεν μου λες, το ξέρεις? Το ξέρω. Τι? Ξέρω εγώ. Καραγιώση μου, έρχομαι και σου φέρνω δυσάρεστα νέα. Δυσάρεστα νέα? Ναι, Καραγιώση. Ματάκια μου, ναι, πας. Βυστή. Πας. Τι πας, μωρέ? Όχι εγώ, βρε. Εσύ. Πας. Πού πάω, ρε Χατζατζάρη? Πας, Καρεγιώση μου, θα σε σκοτώσει ο Πασάς. Εμένα? Ναι. Γιατί? Γιατί λέει, Καρεγιώση μου, χρωστάς φόρους στο Σεράι. Και τώρα που το Σεράι περνάει μια μεγάλη κρίση, εσύ λέει και κάνα 2 άλλοι δεν έχετε πληρώσει τους φόρους. Βρε, δεν θυμάσαι, βρε, που ήρθα και σε βρήκα και σου λέω, έλα βρε Καρεγιώση μου, θα σε δανείσω εγώ να πληρώσεις, και μου λες όχι, δεν τα δίνω εγώ στον Πασά τα λεφτά. Να τώρα, Καρεγιώση μου, άμα θα σε πιάσει θα σου κόψει το κεφάλι φραπ σαν πεπόνι. Θα μου κόψει το κεφάλι σαν πεπόνι? Ναι. Με συνάντησε προηγουμένως όλο νεύρα, Καρεγιώση μου. Ψάχνει να σε βρει πόρτα. Πόρτα. Τι πόρτα? Βρε παιδί μου, σπίτι, κάτω κάθε σπίτι στην περιοχή, ναι, το ψάχνει. Το κάθε σπίτι? Ναι, ψάχνει, Καρεγιώση μου, για σένα. Και τι θα κάνω εγώ, ρε Χατζατζάρη? Δεν ξέρω, είχε νεύρα πολλά. Νεύρα πολλά, Ναι. Μου λέει, άμα τον ευρώ τον παλιάνθρωπο. Είπε τον παλιάνθρωπο? Ναι. Άμα τον ευρώ, λέει, θα του πάρω, λέει, το κεφάλι. Και πού θα το πάει? Βρε, δεν θα στο κόψει. Θα μου το κόψει? Ναι. Γι' αυτό σου λέω, Καρεγιώση μου. Γι' αυτό σου λέω, ματάκια μου, πρόσεξε. Τι να προσέξω, ρε Χατζατζάρη? Άρε Χατζατζάρη, ρε, μα το γονιό σου πρωί ήρθες εδώ πέρα και με τάραξες. Δεν ξέρω εγώ, Καρεγιώση μου. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι πρέπει κάποιος τρόπος να βρεθεί να βρεις αυτά τα λεφτά. Να, έλα εδώ. Εμένα μου έδωσε 2 λίρες. Ναι, αλλά εγώ ξέρεις πόσα χρωστάω, Χατζατζάρη, στους φόρους? Πόσα χρωστάς? Χρωστάω 1000 λίρες. 1000, βρε. 1000 λίρες σε φόρους? Ναι. Πάρε εδώ. Για φέρε εδώ, μπράβο ρε Χατζατζάρη. Να σε φιλήσω. Και έχεις φάει και σκορδαλιά και βρωμάς γρουσούζι. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα κάνεις, Καρεγιώση μου. Βρες έναν τρόπο να βρεις λεφτά, δεν ξέρω. Άντε ρε Χατζατζάρη, κάτι θα σκεφτώ. Να πάω να κάνω κάποια δουλίτσα. Θα πάω να βρω, ρε Χατζατζάρη, κάτι, ένα τον μπάρμπα της Αγλαΐας που είναι κάτω στο λιμάνι. Κάπου θα με βολέψει. Τρέξε, Καρεγιώση μου. Πάω να φύγω,
Να μην με δούνε και μιλάω μαζί σου και καταλάβουνε τίποτα. Γεια σου καρενιώση μου. Άντε τράβα χαντατζάρι. Γεια σου ματάκια μου. Στα τσακίδια. Ευχαριστώ. Πάω καρενιώση μου. Τράβα. Φεύγω ματάκια μου. Τράβα. Πάω καρενιώση μου. Τράβα. Πάω καρενιώση μου. Τράβα ρε. Όλο πας και όλο δοχάμο είσαι. Αχ μανούλα μου τι έπαθα. Τι θα κάνω ρε. Τι θα κάνω ρε παιδιά. Μωρέ για βάστα να πάω μέσα. Για βάστα κάτι θα σκεφτώ να κάνω. Τι έγινε κύριε Τεχίρ. Βρήκατε τον Καρενιώση, τον Καρενιωζόπουλο. Όχι εφέτη. Δεν μπορώ να τον ευρώ πουθενά. Μα τι θα γίνει τέλος πάντων. Έχουμε λείψει στο σεράι. Πρέπει να βρούμε οπωσδήποτε. Μας χρωστάνε πολλά λεφτά. Πασά μου μην ανησυχείτε. Θα ψάξω ένα 2-3 σπίτια που είναι εδώ στη γειτονιά και κάπου θα τον επετύχω. Αυτός για να φύγει είναι φτωχός, δεν έχει χρήματα. Γρήγορα κύριε Τεχίρ. Κοιτάξτε τι θα κάνετε. Πηγαίνετε πασά μου μέσα, μη στεναχωριέστε. Μη στεναχωριέστε και θα βρω εγώ τη λύση. Όπου να είναι θα τον ευρώ. Για να χτυπήσω εδώ σε αυτή την παλιοπαράγκα να δω μένουν άνθρωποι. Ανοίξτε παρακαλώ. Ποιος? Εγώ. Εγώ. Όχι εσύ. Εγώ. Είμαι έξω. Αφού είμαι μέσα πώς γίνεται να είμαι και έξω. Άνοιξε γρήγορα την πόρτα. Εγώ. Τι λέει μωρέ θεμά το γονιό του. Τι χτυπάς μωρέ. Άνοιξε. Είμαι Τούρκος αξιωματικός. Α, είσαι Τούρκος παξιμακουτός. Άνοιξε γρήγορα την πόρτα. Γρήγορα. Δεν γίνεται, δεν ανοίγω. Γιατί? Κυριακή απόγευμα κλειστά. Ολάχ. Άνοιξε γρήγορα. Μην κοπανάς και πέφτουν οι αράχνες μες στα μάτια μου. Θεμά το γονιό σου. Άνοιξε λέω. Έλα να σε δω. 1 λεπτό και φεύγεις. Να με δεις? Ναι. Για περίμενε. Με είδες? Ναι. Γεια σου. Έλα εδώ γρήγορα. Άνοιξε. Να με δεις δεν θέλεις? Ναι. Για κοίτα με καλά. Σε βλέπω. Με είδες? Ναι. Άντε γεια σου. Γιαούρι. Α, θα τον εμουρλάνω στο ξύλο. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Σιγά. Έλα εδώ, κάτσε εδώ. Μην τραβάς εμένα κύριε αυτέ. Δεν είμαι εγώ αυτέ. Είμαι όργανο. Όργανο? Ναι. Και τι όργανο παίζετε? Βουρδουλιές. Μανούλα μου. Πολύ γλυκό τέμπο. Δεν μου λες. Ορίστε. Είσαι από εδώ? Όχι, από εκεί. Από πού? Από εκεί. Από εδώ. Από εδώ. Από εκεί. Με μπέρδεψες. Από πού είσαι? Εγώ? Ναι. Εγώ είμαι από το χωριό μου. Και το χωριό σου πού είναι? Εκεί που είναι η πατρίδα μου. Παιδί μου, το χωριό σου. Ναι. Τι είναι? Χωριό. Δεν υποφέρεσαι, μη βάρασε εμένα κύριε αυτέ. Σε παρακαλώ. Πού είναι το χωριό σου? Είναι στο χάρτη μέσα, το έχουνε στο αυτό. Εκεί. Λοιπόν, φέρεσαι εσύ. Θα σε κλείσω μέσα στα κρατητήρια. Θα σου φορέσω χειροπέδες. Δεν τον πίνω εγώ τον καφέ, με πειράζει στο στομάχι. Δεν είπα καφέδες, είπα χειροπέδες. Δεν ξέρω τι είπες εσύ, αλλά εγώ δεν γίνεται. Πρόσεξε καλά, γιατί είμαι Τούρκος αξιωματικός. Είμαι υπασπιστής του Πασά. Α, είσαι ο ασπριτζής του Πατσά. Όχι ασπριτζής, υπασπιστής. Μάλιστα. Χαίρομαι πολύ κύριε ασπριτζή. Δεν μου λες πώς σε λένε? Εμένα? Ναι. Εμένα με λένε Μαρία. Μαρία? Μαρία του είπα. Μάλιστα Μαρία. Τον πατέρα σου πώς το λένε? Κατερίνα. Τον πατέρα σου? Ναι. Και τη μητέρα σου? Μαστροχαράλαμπο.
Βρε παιδί μου, εσύ τα αρσενικά τα κάνεις θηλυκά και τα θηλυκά αρσενικά και τα ουδέτερα αμαντονιμία. Πώς ονομάζεσαι, λέγε? Εγώ, ναι. Καραγιώζης Καραγιωζόπουλος, Σιμιλόρδος Πατσαβούρας, στο μουστάκι μου στριμμένο και στη μύτη κολλημένο. Έλα εδώ σε βρήκα. Μα μη με τραβάς. Έλα γρήγορα από εδώ. Μη μου τραβάς τη γραβάτα μου, σκι στο σόβραγο. Έλα εδώ, ακολούθησέ με στο κρατητήριο. Μη με τραβάς, θεματό. Καλά. Αλάχ και μπιλαλάχ. Για έλα πάλι εδώ. Τι γιαουρί. Ρε τι έπαθα σήμερα. Άνοιξε. Τι είσαι εσύ, μικρέ? Συμβαίνει τίποτα, αγοράκι? Τι είσαι εσύ, λέω? Σοκολάτα. Τι νους είσαι εσύ? Της μάνας μου και του πατέρα μου. Ο πατέρας σου ποιος είναι, βρε βλάκα? Ο άντρας της μάνας μου, ρε ξυπνέ. Δεν μου λες? Ελληνόπουλο είσαι? Ελληνόπουλο είμαι. Ο Ελληνόπουλο. Ποιον εβάρεσες, μωρή μοδίστρα? Ποιον εβάρεσες, μωρή κομμότρια? Πρόσεξε καλά, μικρέ, γιατί θα σε βάλω κάτω και θα σε πατήσω έτσι. Ποια πατήστρε? Ποια πατήστρε? Μικρέ. Ωραία μάνα μου, φοβάται ρε. Πρόσεξε καλά, μικρέ. Πρόσεξε, για θα σε πατήσω κάτω, θα σε κάνω κομματάκια. Πάτα με ρε. Πάτα με ρε άμα σου βαστάει. Λοιπόν. Μη γίνεσαι, πάτα με ρε άμα είσαι άντρας. Αλάχ, έλα τώρα σε βαρέσω. Στα πόδια κεφάλι. Πω ένα ωραίο αεροπλανάκι στον ουρανό. Πού το? Να το. Μπάρμπα, τι είναι? Σου μεσε το πορτοφόλι. Πού το? Να το. Τώρα το βαρέσω διπλοπενιές. Άντε παιδάκι μου να κάνεις τα τσίσα σου. Άντε να σε βυζάξει η μανούλα σου. Τι έγινε, κοπρίτη? Τον έβαλα γκολ, πατέρα. Κάτσε μέσα. Πω μανούλα μου. Κάτι πρέπει να κάνω ρε παιδιά. Δεν γίνεται. Και το σκέφτομαι τόσο καιρό να το κάνω. Τι θα γίνει? Καλέ καρενιώσει. Γυναίκα, τι θα κάνουμε? Θα μας κλείσει στη φυλακή ο Πασάς? Γυναίκα, το αποφάσισα. Γυναίκα, θα το κάνω. Καρενιωσάκι, τι να σου πω? Τόσο καιρό εδώ απέναντι έπρεπε. Δυστυχώς, γυναίκα μου, θα το κόψω. Δεν γίνεται. Θα το κόψω το καημένο το δεντράκι. Το βλέπω και μα σκεπάζει με τη σκιά του. Πάω και κοιμάμαι και από κάτω. Αλλά δεν γίνεται, γυναίκα, θα το κόψω. Θα το κόψω, θα πουλήσω τα ξύλα, τώρα έρχεται και χειμώνας. Όλο και κάποιος χριστιανός θα βρεθεί να πάρει. Τι να κάνουμε, καρενιωσάκι, αφού είναι ανάγκη να το κόψεις? Για τα παιδάκια μας, καρενιώζη μου. Γι' αυτό σου λέω, κάλε στην άκρη να πάω να πάρω το τσεκούρι από μέσα. Για φέρ' το εδώ ρε γυναίκα. Βρε, πού είναι το τσεκούρι? Δεν φαντάζομαι να το πούλησες. Πάψε μωρή που το πούλησα. Το τσεκούρι είναι χρήσιμο εργαλείο. Φέρ' το εδώ. Ορίστε. Μα πού το έχεις βάλει? Για άνοιξε εκεί. Μήπως είναι μέσα εκεί στην τιβανοκασέλα. Να το, πατέρα. Το βρήκες? Το βρήκα, να το. Μπράβο, για φέρ' το εδώ. Τι λέτε ρε παιδιά να κάνω? Να το κόψω το δεντράκι? Κρίμα δεν είναι? Θα το κόψω μωρέ. Θα το κόψω και θα φυτέψω μετά στη θέση του ένα άλλο. Αυτό θα κάνω. Λοιπόν.
Βάστα να αρχίσω να το κόβω από εδώ, από τη βάση του. Ούπα. Παιδιά το λιβάδι. Έλα εδώ. Μη με κόβεις. Μανούλα μου. Μανούλα μου. Μανούλα μου. Τι έπαθες καλέ. Δώσ' μου σόβρακο γυναίκα λαλάγνα. Τι έπαθες. Πω. Μπα. Δεν κατάλαβα καλά εγώ μου φαίνεται. Μίλησε το δέντρο. Μπα. Γκούτσι. Μπα ιδέα μου είναι ρε παιδιά. Για να κάνω πως το πειράζω. Μη με κόβεις μανούλα μου να το μίλησε. Τι θες ρε. Μη με κόβεις καρεγκιόζη. Ωραία. Εσύ μιλάς. Εγώ μιλάω. Το δέντρο. Μιλάνε μωρέ τα δέντρα. Μιλάω καρεγκιόζη. Γιατί έχω κι εγώ ψυχή. Και ποιος είσαι ρε. Για φανερώσου να σε δω που μιλάς. Κοίτα πως ανοίγω κλείνει τα μάτια. Ποιος είσαι ρε. Τώρα καρεγκιόζη. Περίμενε. Τι να περιμένω. Περίμενε να φορέσω τα ρούχα μου και έρχομαι. Μπα μήπως φοράς και παπούτσια. Εδώ είμαι καρεγκιόζη. Οπα. Γεια σου. Γεια σου και εσένα ρε πατριώτη. Εγώ είμαι το δέντρο. Εσύ είσαι το δέντρο. Ναι. Είμαι ο μάγος του δέντρου. Πω. Και ήσουν εκεί μέσα στο δέντρο. Εκεί μέσα καρεγκιόζη. Τόσα χρόνια. Όσα χρόνια είναι και το δέντρο φυτεμένο εδώ πέρα. Πω μανούλα μου, θα με συγχωρέσεις κύριε δέντρο. Εγώ δεν ήθελα να σε κόψω. Το ξέρω καρεγκιόζη. Και γνωρίζω ότι είσαι ένας καλός άνθρωπος. Ένας καλός οικογενειάρχης που έχεις ανάγκη από χρήματα για να πληρώσεις τους φόρους. Δεν μπορώ εγώ. Έλα μην κλαις. Σε πρόλαβα και δεν με έκοψες. Θέλω όμως τώρα να σε βοηθήσω. Γιατί ξέρω ότι είσαι ένας αγαπητός άνθρωπος σε όλο τον κόσμο. Στα παιδιά που μας παρακολουθούνε και στους μεγάλους. Για πες μου τι να κάνω, βοήθησέ με. Θα σου δώσω κάτι μαγικό. Μαγικό, ναι. Θα σου δώσω ένα μαγικό καταβρεχτήρι. Καταβρεχτήρι, ναι. Αυτό το μαγικό καταβρεχτήρι καρεγκιόζη, από μέσα θα μπορείς να βγάζεις φαγητά, χρήματα. Θα μπορώ να βγάζω φαγητά και χρήματα ό,τι θέλω. Ναι. Είναι το μαγικό καταβρεχτήρι καρεγκιόζη, μπορείς από μέσα να ζητήσεις οτιδήποτε και αυτό θα σου το παρουσιάσει. Πω μανούλα μου, να μην ξέρω τόσα χρόνια τι είμαι μέσα στο δέντρο. Ώστε έτσι κύριε μάγε μου. Ναι. Περίμενε εδώ καρεγκιόζη να σου φέρω το μαγικό καταβρεχτήρι. Για να βρω το μαγικό καταβρεχτήρι. Πού πήγες? Εδώ είμαι καρεγκιόζη. Μέσα στο δέντρο. Βάλε το χέρι σου επάνω στον κορμό του δέντρου. Για... Εδώ καλά είναι. Ναι. Και πιάσε το μαγικό καταβρεχτήρι. Οπα, να το ρε παιδιά. Φόβο μανούλα μου. Πώς είναι έτσι. Για να δω. Από πού τα βγάζει τα φαγητά κύριε αυτέ? Καρεγκιόζη τα φαγητά τα βγάζει από πάνω. Εδώ που έχει το άνοιγμα. Ναι.
Εσύ που είσαι? Περίμενε Καραγκιόζη. Πρέπει να σου πω ότι αυτό το καταβρεχτήρι μιλάει. Μιλάει το καταβρεχτήρι? Ναι. Θα μιλάτε και ό,τι θελήσεις θα του το λες και αυτό θα στο βγάζει. Φόβο μανούλα μου, σε ευχαριστώ κύριε Δέντρο. Για κάτσε να κάνω μια πρόβα. Για βάστα το κρατήσω παλάκια. Ρε εσύ, τι συμβαίνει κύριε Καραγκιόζη? Μανούλα μου ξέρει το όνομά μου. Βάζω τα πίσω κάτω. Λοιπόν, θέλω να μου βγάλεις ό,τι θέλεις Καραγκιόζη. Μπορώ να σου βγάλω. Θέλω να μου βγάλεις ένα παστίτσιο. Ένα παστίτσιο Καραγκιόζη. Μανούλα μου. Μανούλα μου, να το παστίτσιο. Σιγά παιδί μου, θα πνιγείς. Δεν πνίγουμε, ξέρω κολλήμι, έχω και σουσίμιο. Βρε, όλος μπήκες μέσα στο καταβρεχτήρι. Μανούλα μου, όλος θα μπω με τις πατούσες. Σε ευχαριστώ κύριε μάγε μου. Καραγκιόζη, κράτησε το καταβρεχτήρι, είναι δικό σου. Οτιδήποτε και να χρειαστείς, θα με φωνάξεις. Το όνομά μου είναι Δέντρο. Γεια σου Καραγκιόζη. Πώς είπε ρε παιδιά τον ελένε? Δέντρο, εδώ είμαι. Αμέσως έρχεσαι. Με το λεωφορείο έρχεσαι τώρα ή με παίρνεις στο μετρό και έρχεσαι? Έλα Καραγκιόζη, ήθελες τίποτα? Όχι, έτσι πρόβα έκανα. Γεια σου, γεια σου. Πόπο μανούλα μου. Έλα μέσα καταβρεχτήρι μου, σιγά Καραγκιόζη. Καλά μωρέ, δεν σε έπιασα από τα αυτιά. Έλα εδώ. Που είστε κολλητηράκια μου? Έλα πατέρα μου, έλα παπάκο μου. Καθίστε να φάμε. Βάλτε εδώ. Τι θέλετε να βγάλει? Μας βγάλει μια γουρουνοπούλα. Ωραία μάνα μου. Να το πατέρα. Έβγαλε γουρουνόπουλο. Σιγά μπορεί, ας τις πατάτες να φάμε κι εμείς. Αχ, καλέ Καραγκιόζη, πού το βρήκες αυτό? Ας το γυναίκα, και έχω ειδοποιήσει όλους τους φίλους μας να έρθουνε. Αχ, βάλτε τραγούδια παιδιά, βάλτε να παίζουνε. Βγάλε μας, τι να μας βγάλεις τώρα? Εγώ θέλω μπαμπάκο να μας βγάλει μπριζόλες με πατάτες. Βγάλε μπριζόλες με πατάτες. Πω μανούλα μου. Από το χωριό ερχόμη, μες στην πόλη για να μπω. Ψάχνω για να συναντήσω την τζογούλα που αγαπώ. Ψάχνω για να συναντήσω την τζογούλα που αγαπώ. Για να ρανταρανταρίντα ραντά, για να ρανταρανταρίντα ραντά, για να ρανταρανταρίντα ραντά, για να ρανταρανταρό. Ria la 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 ri la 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 la, ria la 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 ri la la ri la, ria la ri la ri la ri la la ri. Γεια σου Καραγκιόζο. Για να λαβώ. Μπράβο Καραγκιόζο, μπράβο σκύλε, μπράβο τελώνιο. Τι έγινε, καλώς στο λιμεναρχείο? Καραγκιόζο, ωραία με φώναξες να έρθω εδώ παδούλια στο σπίτι. Νιόνιο, έλα μέσα νιόνιο και έχουμε γιορτή, έχουμε γλέντι. Ωραία Καραγκιόζο, αφιλιώτη με άνθρωπο. Ωραία βρήκες λέει το κατάβρεχτη. Μη φωνάζεις μωρέ, μη φωνάζεις. Έλα μέσα νιόνιο, ό,τι θέλεις βγάζει, φαγητά βγάζει, έλα μέσα, έλα. Γεια σας κύριε Διονύσιε. Δεν ακούτε κόσμο? Ουρε, το καταβρεχτήρι μιλάει. Μιλάει Γιόνιο.
Ωρα θέλω να μου βγάλεις. Τι θες, ό,τι θες Γιόνιο το βγάζεις στο μαγικό καταβρεχτήρι. Βγάλε μας εδώ να φάμε κοτόπουλο. Ως και κοτόπουλο σκύλε έχουνε γρήπη. Δεν τα βγάζει με γρήπη, αφού τα βγάζει καθαρά ρε. Κάτσε να φάμε. Έλα. Δεν ακούτε κόσμε. Μαρένε την καρδούλα μου από πικρό μαραζί, για κάποια ξαδαριώτησα πολλοκαημός μου βάζει, για κάποια ξαδαριώτησα πολλοκαημός μου βάζει. Βεβαίως μαμά. Με κάλεσε ο φίλος μου ο Καραγιώδης, γιατί λέει έχει ένα μεγάλο γλέντι για να χτυπήσω την πόρτα. Αμέσως μανούλα μου. Ωρα με καλιά σου σκύλε περτόδουλε. Πω πω. Τι είναι αυτό. Ουπαλάκι. Ούξ. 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 Καλέ για σκύλο με περνάτε. Όπα ρε μιλάει. Γιατί ρε άνθρωπος είσαι. Μα και βέβαια. Και αυτό εκεί μπροστά που έχεις τι είναι. Μητάκι. Μητάκι είναι αυτό η κομπρεσεράκι. Μύτη 822 χιλιόμετρα. Πώς σε λένε κύριε. Εμένα με λένε Μπέμπι. Μπέμπι. Μάλιστα. Εσάς πώς σας λένε. Μπεμπέκα. Να χαρώ γονιάτα. Και για που το έβαλες δεσποινής Μπολτόζα. Ήρθα κι εγώ που με κάλεσες λέει να φάμε, να πιούμε και να γλεντήσουμε. Α, ήρθες να φάμε, να πιούμε και να γλεντήσουμε. Βεβαίως. Για πέρασα από εδώ κύριε. Πέρασα από εδώ κύριε Μορφωνιέ. Σιγά σιγά μη μου χαλάσεις τον πολυέλαιο. Να καθείς βρε βλάκ. Που έχεις εσύ πολυέλαιο. Άμα είχα δεν μου τον εχάλαγες. Αμάν αδερφάκι. Που σε μαγκανόντα. Εδώ μ' αδερφάκι Σταύρο. Έλα μάγκα. Ρίξε τις πενιές να πάμε στον Καραγκιόζάκο το Μόρτι που μας εγκάλεσε. Έλα μάγκες. Άλλα γιάλα. Τι έχεις μάνα δυστυχισμένη, όλο το χαρό παρακαλείς. Είναι η καρδιά του σκληρή σαν πέτρα, ό,τι κι αν κάνεις δεν τον συγκινεί. Ρε Παναγία μου δέσποινα. Είναι η καρδιά του σκληρή σαν πέτρα, ό,τι κι αν κάνεις δεν τον συγκινεί. Ιτς. Άλλα γιάλα. Ρε κάτεβα Χριστέ να σε κεράσω τι πίνεις. Πόσες μανούλες δεν έχουν κλάψει μπροστά στο χαρό γονατιστές. Δεν είσαι η πρώτη εσύ μανούλα
μας λυπάτε όσο και να κλαις. Δεν είσαι η πρώτη, εσύ μανούλα, δεν μας λυπάτε όσο και να κλαις. Μάγκα νότα, εδώ μαδερφάκι Σταύρο. Φτάσαμε μάγκα στο καλύβι του Καραγκιόζάκου που μας εφώναξε, λέει, γιατί έχει χαρές. Ανοίχτε πόρτες και παραθύρια, ήρθανε τα λιοντάρια. Τα λιοντάρια ήρθανε. Μωρέ, για βάστα να πάω. Πού είσαι ρε μάπα? Έρχομαι ρε κουνουπίδι. Ρε καλώς το Σταύρο, για χαραντάν, αδερφάκι Καραγκιόζάκου. Τι γίνεσαι ρε χάπι? Ορίστε. Τι γίνεσαι λέω ρε χάπι? Καλά μωρή σουφλαμίδα. Για που το έβαλε Σταύρο? Αδερφάκι Καραγκιόζάκο, ήρθα να πούμε που μας κάλεσε στη γιορτή που έχεις, λέει, να φάμε, να πιούμε. Ελάτε μέσα παιδιά, έχω γιορτές, έχω χαρές, έχω φαγητά. Έχεις ρε μάγκα φαγητά? Έχω πολλά. Γιατί έφερα να πούμε κι εγώ να ρίξουμε κάνα δυο κοψίδια στο κάρβουνο, να την περάσουμε φίνα. Ό,τι θέλει Σταύρο μου, και κοψίδια και μπριζόλες και παϊδάκια. Αμάν αδερφάκι. Ελάτε μέσα παιδιά, περάστε. Ιπ. Έλα μάγκα, αμάν έχεις μαζεμένη την παρέα. Ελάτε παιδιά, καθίστε. Έρε μανούλα μου γλέντια. Εδώ. Αδερφάκι, τι είναι αυτό ρε? Αυτό Σταύρο βγάζει φαγητά. Τι θέλετε να βγάλει? Θα μας βγάλεις κανένα παϊδάκι στη σχάρα? Να το. Αμάν αδερφάκι. Σιγά ρε Σταύρο, σιγά, με τα μούτρα έπεσες. Το είδες λοιπόν? Το είδες Δράκο? Εδώ πέρα είναι. Εδώ πέρα είναι το μαγικό καταβρεχτήρι που βγάζει αυτά τα πολύ ωραία φαγητά. Εάν το πάρουμε εμείς στα χέρια μας, θα γίνουμε πλούσιοι. Μονούλα μου γλυκιά, παιδάκι μου Δράκο, εσύ θα πας στην παράγκα του Καραγκιόζη και θα πάρεις αυτό το μαγεμένο ποτιστήρι. Εσύ παιδάκι μου, θα τον σκοτώσεις και θα κλέψουμε το ποτιστήρι. Μόλις τον πιάσεις, εγώ θα τον μεταμορφώσω και θα τον κάνουμε καμήλα. Λοιπόν, πηγαίνω να κρυφτώ. Χτύπησε του την πόρτα να βγει και μόλις βγει αρπαξέ τονα. Και πες του να σου δώσει το μαγικό καταβρεχτήρι. Μανούλα μου, θα τον σκοτώσω, θα το βιάσω και θα στο φέρω. Ναι Δράκο μου. Εδώ είναι λοιπόν. Εδώ μένει για να χτυπήσω. Όπα! Κι άλλος ήρθε. Φάτε, πιέτε, παιδιά, γλεντήστε. Για να πάω να δω. Μωρέ, άλλος ήρθε, άλλος ήρθε, άλλος ήρθε. Γεια σου. Γεια σου και εσένα ρε πατριώτη. Με ξέρεις εμένα ποιος είμαι? Πού να σε ξέρω, σαν πως έχω ξαναδεί άλλη φορά. Δεν μου λες. Με γνωρίζεις εμένα? Δεν σε ξέρω μωρέ σου λέω. Εγώ είμαι ο Δράκος. Ο Δράκος? Ναι. Ο γιος της μάγισσας. Νιαχ. Κι άμα είσαι εσύ ο Δράκος ο γιος της μάγισσας, εμένα τι με ενδιαφέρει? Θέλω μόνο ένα πράγμα από σένα. Τι θέλεις μωρέ?
Θέλω να μου δώσεις εκείνο το μαγικό καταβρεχτήρι. Το μαγικό καταβρεχτήρι, ναι. Το έχεις εσύ στην παράγκα σου. Μα εγώ ξέρεις, το έχω αυτό και βγάζει φαγητά. Είμαι φτωχός άνθρωπος. Το έχω για τα παιδιά μου να βάμε. Δεν με νοιάζει. Θέλω το μαγικό καταβρεχτήρι και θα σου κάνω το μεγαλύτερο καλό. Το μεγαλύτερο καλό, ναι. Ποιο δηλαδή, τι είναι αυτό που θα μου κάνεις? Μήπως θα μου πάρεις κανένα σπιτάκι πιο μεγάλο? Όχι, καλύτερο ακόμα. Ακόμα καλύτερο, ναι. Μήπως θα μου πάρεις κανένα αυτοκίνητο? Καλύτερο ακόμα. Καλύτερο και από αυτοκίνητο, ναι. Μήπως θα μου δώσεις λεφτά να πληρώσω τους φόρους? Καλύτερο ακόμα. Ακόμα πιο καλό, ναι. Δηλαδή τι θα μου κάνεις? Σε φάω. Πω μανούλα μου, και δεν προλαβαίνω να φύγω. Έλα εδώ, σιγά μη με τραβάς. Έλα εδώ, θα σε καταπιώ. Θα σε κάνω μια μπουκιά. Μανούλα μου, τι θα κάνω? Μανούλα μου. Βάρα τον καταβρεκτήρι. Βάρα τον επάνω του, βάρα. Όχι εμένα ρε. Όχι εμένα θεματόγονιός. Όχι εμένα μωρέ, απάνω με εμένα βάραγες. Πω μανούλα μου, και γλίτωσα. Τι έκανες? Δεν κατάφερες να το πάρεις? Δεν κατάφερες? Μανούλα μου, δεν μου έδωσε το καταβρεκτήρι. Δεν με άφησε να το πάρω. Έλα να φτιάξουμε ένα σχέδιο. Εδώ θα το οργανώσουμε για να καταφέρουμε να πιάσουμε τον Καραγκιόζη. Πω μανούλα μου, τι έπαθα. Βάστα να κάτσω εδώ να κοιμηθώ. Όχι, μη με πιάνεις. Μη με πιάνεις. Άσε με μωρέ. Βάρα καταβρεκτήρι. Βάρα. Όχι. Μπα. Καραγκιόζη. Φύγε. Μη με δαγκώσεις. Τι λέει κακό χρόνο να έχει? Σίκα πάνω βρε. Μανούλα μου. Σίκα πάνω βρε, σιγά ρε. Μη με τραβάς εμένα. Ναι. Σιγά κακό χρόνο να έχεις. Με κοπανάς. Χατζάρι, πάμε να φύγουμε. Τι έγινε? Πάμε να φύγουμε, Χατζάρι, με κυνηγάει ο δράκος. Ποιος δράκος βρε? Καλά τρελός είσαι. Ρε Χατζάρι, δεν είσαι μάγισσα? Ποια μάγισσα βρε? Ο δράκος, το μαγικό καταβρεκτήρι. Τι να σου πω βρε? Βρε πάλι κοιμόσουνα βρε. Όνειρο ήτανε ρε Χατζάρι. Όνειρο έβλεπες. Βρε τι δράκος και μάγισσα μου λες και καταβρεκτήρι μαγικό. Και το δέντρο. Ποιο δέντρο? Το δέντρο. Τούτο εδώ. Ναι. Που άνοιξε και μίλησε. Βρε μιλάνε βρε τα δέντρα βρε. Πω Χατζατζάρι. Και να δεις τι όνειρο είδα ρε Χατζατζάρι. Τι όνειρο είδες βρε? Είδα ότι πήγα να κόψω το δέντρο. Ναι. Και δεν τα κατάφερα, κουράστηκα και έπεσα εδώ, ξάπλωσα Χατζατζάρι, και είδα ένα τόσο όμορφο όνειρο σαν παραμυθάκι. Σοβαρά Καραγκιόζη? Ναι. Πω και τι είδες? Είδα ότι ήρθαν όλοι οι φίλοι μου, ότι μου έδωσε ένα μαγικό καταβρεκτήρι που έβγαζε μέσα φαγητά. Πάμε Χατζατζάρι να σικεράσω να πιούμε έναν καφέ. Ναι. Να σου πω την ιστορία. Μπράβο. Αλλά πρωτίστως, τι είναι Καραγκιόζη μου? Να ειδοποιήσουμε το αξιοσέβαστο κοινό, τις κυρίες, τους κυρίους και τους μικρούς μας φίλους, ότι η παραστασούλα μας έλαβε τέλος. Φίλοι μου αγαπημένοι,
Σας υπερευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας και χαρά σας. Βάρα μαέστρο να χωρώ να χορέψω το χαρτατζάρι. Γεια σου καρεγιώσι μου. Όπα. Ευρωπαϊκό Κέντρο Μονός.